Ολυμπιακός Ριβάλντο στα ίσια όλο το χρόνο. Ο Νικολακόπουλος που έφαγε ξύλο. Ναι, ναι. Λοιπόν τι, και επειδή έφαγε ξύλο τι. Και λίγο ήταν. Μπορεί να φάει κι άλλο. Ένα λεπτό, για όνομα του Θεού. Για ποιο λόγο, δεν μπορεί να βγαίνει τώρα να σπηλώνει τον Αλέφαντο. Ένας άνθρωπος έφαγε ξύλο. Καλά έπαθε στα ίσα. Στα ίσα και να ξαναφάει. Για όνομα του Θεού. Στα ίσα και να ξαναφάει, μα συνεχίσει αυτό το τροπάριο. Γιατί, κύριε. Γιατί να παράδειγμα. Τόσο σκληρό, κύριε Αλέφαντο. Όχι, έτσι πρέπει να είσαι. Ένας άνθρωπος πήγε στο νοσοκομείο, κύριε. Ποιος ένας άνθρωπος, εμένα το ψωμί μου, γιατί μόλις βγήκα εγώ απάνω όλοι αυτοί. Ο Καρπετόπουλος τι είναι, Ολυμπιακός είναι. Ο Πανούτσης Ολυμπιακός είναι. Ο Κόντος είναι Ολυμπιακός. Τώρα μπορώ να σου πω μια κουβέντα στα ίσα και να βγουν. Ναι. Και ο Καρπετόπουλος και ο Πανούσης. Πανούτσος. Δεν δούλευα 5 μήνες. Πόσες φορές ήρθαν στον Πανελλήνιο και φάγανε και μπιφτέκια και μπύρες και όλα. Δεν άντεξα στο τέλος. Τους τα κεράσατε όταν ήταν μπατήριδες, ναι. Και οι δύο. Πες τους και να βγούνε, αν λέω ψέματα. Πόσες φορές ήρθανε. Εγώ δεν τρώω ποτέ κρέατα και τέτοια. Το ξέρω. Και ερχόντουσαν. Ωραία, καθόντουσαν εκεί. Και μετά ξέρεις τι λέγανε. Ότι τους έλεγα σύστημα και πώς παίζει η ομάδα. Με κεφτέδες και τα λοιπά. Τρώγαν αυτοί. Όχι εγώ. Το έχουν πει αυτοί. Λοιπόν, εγώ με συγχωρείς. Εγώ καθόμουν άνεργος ήμουν. Μόνιμη κατάσταση. Όταν ο Καρπετόπουλος ερχόταν από την Ιταλία, δεν ξέρω τι έκανε εκεί, το Διερμηνέα, το Αντάρο, ρακέτη, εντάξει, τον προσέχα. Μα σπούδασε. Κάθε μέρα σε μένα το φουκαρά που καθόμουνα. Και τώρα μου λες, μου έκανες σκεφτέδες. Ας βγει αύριο να το διαψεύσει. Και αυτός και ο Πανούσης. Και μια φορά δεν τους κέρασα, φύγανε, το κρατήσανε μανιάτικο. Αυτό κάνανε. Δεν το πιστεύω. Στην υγεία των παιδιών και στα εγγόνια μου, αν άντρες να βγουν τώρα, μπροστά σε σένα. Αν δεν έχουν έρθει. Και μάρτυρα το Φιλτσόπουλο έχω. Το Φιλτσόπουλο, τον ξέρεις, τον δημοσιογράφο, τον Άλκη. Τον Άλκη το Φιλτσόπουλο. Ναι, να είναι άντρας και να βγει κι αυτός τώρα. Εγώ θεωρώ ένα πράγμα. Στην υγεία των παιδιών μου και στα εγγόνια μου. Τώρα το λέω δημόσια γιατί με έφερες μέχρι εδώ. Να ξέρεις τι γίνεται στη δημοσιογραφία. Να ξέρεις τι γίνεται. Και δεν είναι έτσι. Πάνε μόλις φτιάχνονται, φάγανε, κάνα, έπιανε ο Αλέφαντος. Λοιπόν, θέλω να δούμε ένα